Δημήτριε, ciao, abbiamo questo tessera qui. Sì, è tanto. Noi. Sì, è io me la vedo. Noi. Vedi? Ciao, Edo. Όπως μες στα 3 μέτρα, μάλλον να σου παίξεις 2 το πλοίο. Οπότε πάει 2 το πλοίο. Κάνεις το πρώτο πλοίο. Εντάξει, όχι φάση. Άλλο το φάση, άλλο το πλοίο το πλοίο. Το φάση είναι πολλά πλοίο. Φάση δεν καμπή. Εντάξει. Να σε παίξει να πάει το πλοίο, για να μην στείλει με το πρωτάθλημα. Ελάς που κάνει τώρα, φτάνει 45. Ακόμα να κάνει καλά, θα κάνουμε 10 λεπτά σε έτσι αυτή. Έτοιμοι! Πάμε, έτοιμος συνέχεια, έτοιμος συνέχεια που θέλω. Πάμε, όπου θέλει. Πάμε. Μια χαρά είσαστε όμως, τώρα μια μπάλα που πάει και αυτό το βιώνεις που στέκεται έτσι, αν έχει λίγο ούτε είχε καν αυτά. Εν το βάρος του μπροστά, εντάξει, συνέχεια είναι να μην συνέχεια. Πάμε, όπου θέλει, έτσι. Μέσα να σε έφτανε, πάμε, έτσι, εμπαντρέα αυτό, εμπαντρέα. Πάμε. Πάμε. Έτοιμοι, πάμε, ξανά, εμπαντρέα, πρώτη ώρα. Κάλυψη. Πάμε, έτοιμος. Άλλο έτοιμος. Πασάρεις τα λεπτία Νικόλα. Straight. Έτοιμος. Πάμε. Πάμε, το στηρίζουμε. Πάμε, Νικόλα. Πάμε, ξανά, μια. Πάμε. Πάμε. Είναι εκεί. Δεν είναι. Είναι καλή. Πάμε και κοντά στο φιλέ, τα τραβάς. Ο μόνος σου. Πάμε. Τώρα έτοιμος. Πάμε, έτοιμος. Πάμε. Πού είναι η μπάλα. Ακόμα είναι το μουσείο. Έτοιμοι. Δημήτριε, straight στον άλλο. Straight. Κατευθείαν πασάρι του δαμε. Straight. Πάσα. Πάνω τα τέτοια και πάνω σαν να θέλει να παίξει τούτο. Για να μου στάδασε αυτό. Πάνω. Πώς. Κόλλα καλύψε. Κόλλα. Πάμε. Τι έτοιμος. Φίλα ρε. Φίλα. Ο πιο σημαντικό είναι τα αγώνα που ελαφρώνουν την εισμένα πάνω που δεν παθαίνεις του τέλος. Είναι Ανδρέα. Γιώργη, όλα τα, κέρτα. Στο τραπίνι και που είσαι, στο τάμα τη λιγά που θέλει και πολύ διακόπτη. Ξανά, άντε Ανδρέα, έτοιμοι για το τι Μίλα. Πάμε, έτοιμοι εδώ που θέλει πέσει. Έτοιμοι τώρα. Καλή τσαό. Come on.